Μια τάκα από την ταινία που συνήθως λέγαμε με το συνεργείο μες στο ζόρι που τραβάγαμε, τη λέει ένας τραγουδιστής τον Τσετσένογλου και ήτανε «Εμείς δεν θα πεθάνουμε ποτέ, φίλε Μάκη». Καπνίζω τα τσιγάρα μου, το ένα πάνω στο άλλο και δεν μπορώ τις σκέψεις μου σε τάξη να τις βάλω. Εσύ που ήσουν ολόκληρη ζωή μου έγινες τώρα η καταστροφή μου. Εσύ που ήσουν ολόκληρη ζωή μου έγινες τώρα η καταστροφή μου. Δεν θα πεθάνουμε ποτέ εμείς, Μάκη. Γιώργο, εδώ που έρχεται ο Σπύρος, όταν σου λέει αυτή τη φράση, ρίξ' του, αγκάλιασε τον λίγο, σηκώνει. Εσύ που ήσουν ολόκληρη ζωή μου έγινες τώρα η καταστροφή μου. Εσύ που ήσουν ολόκληρη ζωή μου έγινες τώρα η καταστροφή μου. Εσύ που ήσουν ολόκληρη ζωή μου έγινες τώρα η καταστροφή μου. Εσύ που ήσουν ολόκληρη ζωή μου έγινες τώρα η καταστροφή μου. Ο Μάκης, ο Τσετσένογλου, δεν είναι άγνωστος. Νομίζω λίγο να γυρίσουμε από εδώ, από εκεί, να ψάξουμε στη νύχτα μέσα στα επαρχιακά σκυλάδικα. Θα τον δούμε δίπλα μας. Πάμε. 2-15 δεύτερη playback. Playback! Ο Γιώργος Αρμένης ήταν μια έκπληξη για μένα, γιατί δεν είχαμε δουλέψει ποτέ στο σινεμά, δεν είχαμε συναντηθεί, δεν είμαστε φίλοι, είμαστε γνωστοί, εκτιμάω τη δουλειά του και νομίζω ότι την εκτιμάει και εκείνος. Και είχαμε πάρα πολύ λίγο χρόνο, επειδή ήταν η ενδιάμεση ιστορία, για να δουλέψουμε πάνω στο χαρακτήρα. Ουσιαστικά είχα 3 μέρες μόνο για να δουλέψω με τον Αρμένη. Είχε κόψει το τσιγάρο, αναγκάστηκε να καπνίσει άπειρα πακέτα, γιατί ο ήρωας έπρεπε να καπνίζει. Η δουλειά του ήταν ουσιαστικά από τη στιγμή που μπαίνει μέσα σε αυτό το μαγαζί να είναι καθισμένος ώρες ατέλειωτες σε ένα τραπέζι, στο κάθισμα ενός τραπεζιού, και μου έκανε εντύπωση η αυτοσυγκέντρωσή του. Μου άρεσαν όλα τα τραγούδια, ήταν επιλεγμένα τραγούδια, πραγματικά ένα και ένα. Αλλά αυτό που με σημάδεψε πιο πολύ ήταν από την κυρία Μαράντη, που μου τραγούδισε το «Θα πάρω φόρα να τα γκρεμίσω», όλα αυτά που μου έχουν σημαδέψει τη ζωή. Θα πάρω φόρα, θα πάρω φόρα, να τα γκρεμίσω, να πάρω επιτέλους μια ανάγκη.
λεπτό, παιδιά μου, μισό λεπτό, γιατί κουράζονται οι άνθρωποι. Με το που φτάνουν λοιπόν, τις κατεβάζετε και τις ακουμπάτε εδώ πέρα. Εντάξει, παιδιά μου. Δεν καθόμαστε πάνω. Και περιμένετε το σινιάλο για τα σπασίματα. Για πάμε λοιπόν πάλι.